χρονιάς, Έλενα Παπαρίζου! Πάμε αλλιώς! Ξέρεις τι σημαίνει αυτό το βραβείο? Το καλύτερο κλιπ της χρονιάς. Εγώ θα πω κάτι. Είναι όπως λέμε στα Όσκαρ η καλύτερη ταινία της χρονιάς. Μεγαλύτερη μου τιμή ήταν ότι σήμερα είχα λάβει αυτό πέρα το βραβείο από εσάς τους δύο. Αλήθεια. Ευχαριστώ! Ευχαριστώ για μένα. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο βραβείο, γιατί εκτός το ότι σηματοδοτεί μια ολόκληρη χρονιά, μια ολόκληρη συνολική παρουσία, είναι αυτός ένας από τους τρόπους να εκφράσετε την αγάπη σας για μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντρέα, σε ευχαριστούμε πολύ. Στον Αντρέα τον Κούρη αυτό, που μας φέρνει μαζί κάθε χρόνο. Ευχαριστούμε, Αντρέα. And the winner is Mr. Mirona Strakis. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστώ όσους με ψήφισαν. Ευχαριστώ όσους με στήριξαν. Ευχαριστώ τους Hitchcocks που κάναν το βίντεο κλιπ και καλή συνέχεια. Σκηνοθεσία βίντεο κλιπ είναι από Θεσσαλονίκη. Είναι ο Κωνσταντίνος Ρήγος, Κρυφά Μέλισσες. Θέλω να ευχαριστήσω Έλενα, ωραίος. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν την Universal, τον Γιάννη τον Κουτράκη και τη Χαρά Σαφαρίκα που μου είπαν να αναλάβουμε τους Μέλισσες. Θέλω να τους ευχαριστήσω γιατί είναι ένα σούπερ συγκρότημα. Όταν κρύβα χορεύουμε στο σώμα μου, τυλίγεσαι με μια ματιά και ένα φιλί. And the winner for καλύτερο ντουέτο συνεργασία είναι Τάντα και Σάκης Ρουβάς, θάρρος η αλήθεια. Λοιπόν, νομίζω ο πρώτος άνθρωπος που πρέπει να ευχαριστήσω για αυτό το βράβειο είναι ο Σάκης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σ' αγαπώ πολύ. Πολύ σπάνια έχω κάνει ντουέτα και είμαι πολύ χαρούμενος που έκανα αυτό το ντουέτο με την Ταύτα σε ένα υπέροχο τραγούδι που μας έγραψε ο Δημήτρης Κοντόπουλος. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Και ευχαριστούμε πολύ.